στα μακρά και ταραγμένα χρονικά της Ανατολικής Αυτοκρατορίας. Δεν υπάρχει τίποτα τόσο θλιβερό όσο εκείνη τη νύχτα πριν από τη μεγαλειώδη πτώση. Στις 28 Μαΐου του 1453, μία ώρα πριν τα μεσάνυχτα, ο Κωνσταντίνος ήλθε για άλλη μια φορά στην Αγία Σοφία. Μετέλαβε των αχράντων μυστηρίων ο ίδιος και οι αθάνατοι άνδρες του, όπως οι μελοθάνατοι. Ήξερε, όπως και καθένας από τη σιωπηλή ακολουθία του, πως αν παρέμεναν πιστοί μέχρι να πεθάνουν, δεν είχαν πια ούτε ένα 24ωρο επίγεια ζωής. Καμία ελπίδα νίκης, καμία ελπίδα σωτηρίας δεν φαινόταν στον ορίζοντα. Ίδιο μεγαλείο με εκείνο του γενναίου Λεωνίδα και των 300 του στις θρυλικές Θερμοπύλες. Ίσως προς κάθε άνθρωπο στην κρίσιμη ώρα, ο Αυτοκράτορας ζήτησε τη συγχώρεση από όλους όσους μπορεί να είχε αδικήσει αθελά του στη σύντομη βασιλεία του. Οι άνδρες μες στις βαριές πανοπλίες τους ξέσπασαν σε λυγμούς και αυτή ήταν η μοναδική απάντηση που έσπασε εκείνη τη φοβερή σιωπή. Ύστερα, ο τελευταίος Βυζαντινός Αυτοκράτορας πέρασε το κατόφλι που για αιώνες από τότε δεν πάτησε κανένας χριστιανικός ηγεμόνας. Την επομένη, η Αγία Σοφία ήταν ασφιχτικά γεμάτη με ένα πλήθος που όμοιό του δεν είχε γνωρίσει ποτέ. Δεν ήταν τόσο η συρροή όσο η κοινή αγωνία που πλημμύριζε τις ψυχές όλων. Όλοι περίμεναν στη στήλη του Κωνσταντίνου ο άγγελος Κυρίου να σταματήσει με την πύρινη ρομφαία στα χέρια ενός μικρού παιδιού και αυτό το μικρό παιδί θα κατατρόπωνε αμέσως τους εισβολείς. Οι Οθωμανοί έριξαν τις πόρτες του νότιου προθάλαμου, όπου ακόμα και σήμερα φαίνονται τα σημάδια της ομής και ανίποτης βίας τους. Το συγκεντρωμένο πλήθος των κυνηγημένων, παράλυτο από ανίποτο φόβο, με βλέμματα πλημμυρισμένα από τρόμο, δεν έφερε καμία αντίσταση. Σκότωσαν τόσους πολλούς. Η παράδοση αναφέρει 10 μέτρα σηκώθηκαν τα πτώματα των πεθαμένων. Τους υπολείπους τους οδήγησαν δεμένους για να τους πουλήσουν στα σκλαβοπάζαρα της Ανατολής. Οι μισοπεθαμένοι εχμάλωτοι, καλόγεροι ή κοριτσόπουλα που ο ήλιος δεν είχε δει καλά τα πρόσωπά τους, κυρίες από υψηλή γενιά, παιδάκια, ευγενείς, μαζί με τους ζητιάνους, δέθηκαν αναδύο και σε μακριές σειρές σύρθηκαν στα παζάρια της Ανατολής. Ο πορθητής Μεμέτ, ο δεύτερος, εισήλθε στην Αγία Σοφία 3 μέρες μετά την άλωση, την 1η Ιουνίου 1453, για την προσευχή της Παρασκευής. Και αφού ο ναός είχε καθαρθεί εξωτερικά και εσωτερικά, σύμφωνα με τον μουσουλμανικό νόμο, η Μεγάλη Εκκλησία είχε μεταβληθεί πλέον σε Ισλαμικό τέμενος, αλλά με το ίδιο ιστορικό βυζαντινό όνομα, Τζαμί Αγία Σοφία Κεμπίρ, τέμενος Μέγα της Αγίας Σοφίας. Για την προσαρμογή του χριστιανικού ναού στους τύπους και τις ανάγκες της Ισλαμικής λατρείας έπρεπε να γίνουν σοβαρές τροποποιήσεις που αλλίωσαν εσωτερικά και εξωτερικά τη βυζαντινή εικόνα του. Ο Σταυρός στην κορυφή του θόλου αφαιρέθηκε. Στη θέση του τοποθετήθηκε η ημισέλινος και υψώθηκε ο πρώτος πλυνθόκτιστος μιναρές. Η εικόνα του Παντοκράτορα, που σύμφωνα με τα σχέδια του Φωσάτη δέσποζε στον Τρούλο,
επιχρήστηκε ή και καταστράφηκε εντελώς και στη θέση του γράφτηκε με αραβικούς χαρακτήρες η φράση του Κορανίου «Εν ονόματι του Θεού του ελεήμονος και ευσπλάχνου, ο Θεός ίανει το φως του κόσμου και της γης, το φως του υπάρξει μέσα του και δεν μοιάζει με το φως του πρωινού άστρου, ούτε με το φως των λαμπτήρων, ούτε με το φως του λίχνου». Εσωτερικά αφαιρέθησαν η Αγία Τράπεζα και οι φορητές εικόνες και επιχρήστησαν με κονίαμα τα μοσαϊκά του ναού, καθώς η μουσουλμανική λατρεία είναι ανεικονική και απαγορεύει την απεικόνιση του ανθρώπινου προσώπου. Καθώς οι μουσουλμάνοι προσεύχονται γονατιστοί, το δάπεδο του ναού καλύφθηκε εξ ολοκλήρου με πολύτιμους τάπητες. Στο δεξιό μέρος της κόγχης του ιερού έστησαν το δικό τους προσκυνητάριο, μιχρέμπ ή μιχράμπ, προσανατολισμένο προς την ιερή τους πόλη, τη Μέκκα. Για το λόγο αυτό οι προσευχόμενοι στο τέμενος μουσουλμάνοι δεν στρέφονται κατά τον άξονα του ναού, όπως οι χριστιανοί, αλλά λοξά προς τα δεξιά, προς την θέση της Μέκας. Στο μεσαίο κλίτος στήθηκε και το βήμα της διδασκαλίας του Κορανίου. Το 1526 ο Σουλεϊμάν ο Μεγαλοπρεπής έστησε δεξιά και αριστερά του Μιχρέμπ δύο επιβλητικά κρυστάλλινα κυροπήγια, τα οποία αφήρεσε από καθολικό ναό της Ουγγαρίας. Στη δεξιά κόγχη του ιερού, στηριζόμενο στη στενή πλευρά του ελάσσονος ανατολικού πεσού, οι Τούρκοι κατασκεύασαν τον μεγάλο άμβονα Μεμπέρ, επί του Σουλτάνου Μουράτου IV, 1623-1638, έξοχο δείγμα αραβικής τέχνης. Στις κορυφές των μεγάλων πεσών αναρτήθηκαν 8 τεράστιοι στρογγυλοί πίνακες μετάλλια, με βαθύ πράσινο βάθος, πάνω στους οποίους γράφτηκαν με χρυσά καλλιγραφικά αραβικά γράμματα τα ονόματα του Θεού, του Μωάμεθ και των 6 πρώτων μεγάλων διδασκάλων του Κορανίου. Επιγραφές επίσης με φράσεις από το Κοράνιο γράφτηκαν σε διάφορα μέρη του τεμένους. Το έτος 1573 παρατηρήθηκαν ρογμές στο ανατολικό ημιθόλιο και ο Σουλτάνος Σελίμ ο Δεύτερος ανακαινίζει μέρος της Αγίας Σοφίας, κρυμνισμόν επαπειλούν δια την πολυκαιρία. Επί του Σελίμ του Δευτέρου κατασκευάστηκε και ο δεύτερος μιναρές, στο βόρειο-ανατολικό άκρο του τεμένους, με αρχιτέκτονα των ελληνικής καταγωγής Σινάν. Τους άλλους 2 μιναρέδες στη δυτική πλευρά έκτισε ο Σουλτάνος Μουράτο Τρίτος, ο οποίος προέβηκε σε νέα συντήρηση του μνημείου. Νέα επισκευή έγινε το 1740 από τον Σουλτάνο Μαχμούτ τον Πρώτο, ο οποίος κατασκεύασε τις δυτικές αντιρίδες και μια θαυμάσια κρίνη δίπλα στην νοτιοδυτική είσοδο του τεμένους. Αλλά η μεγαλύτερη και σημαντικότερη επισκευή και συντήρηση του μνημείου έγινε το 1847. Ο Σουλτάνος Αβδούλ Μετζίτ ανέθεσε τη συντήρηση και την αρχαιολογική μελέτη του μνημείου στον διάσημο ελβετό αρχιτέκτονα Γκασπάρε Φωσάτ, επικουρούμενο από τον νεότερο αδελφό του Γκιουζέπε. Οι εργασίες διήρκεσαν 2 χρόνια, 1847-1849, και δαπανήθηκε το τεράστιο ποσό των 20 δισεκατομμυρίων τουρκικών γροσίων. Ανορθώθηκαν πολλοί κύονες που είχαν καταπέσει. Η βάση του θόλου περιζώθηκε με ισχυρή σιδερένια στεφάνη. Έγιναν πολλές στερεωτικές εργασίες σε σημεία ισχυρής φθοράς και καλοπίστηκε το κτίριο εξωτερικά και εσωτερικά. Οι αδελφοί Φωσάτη απέξεσαν τα κονιάματα και αποκάλυψαν τα ψηφιδωτά, τα οποία και μελέτησαν και συμπλήρωσαν τις φθορές
με ψηφίδες ομοιόχρωμες, με τη βοήθεια ικανών και έμπειρων συνεργατών και συμπλήρωσαν με σχεδιαγράμματα τα κενά που δεν ήταν δυνατόν να αποκατασταθούν. Μετά την αποκάλυψη και τη μελέτη, τα μοσαϊκά επιχρήστησαν εκ νέου και επικαλύφθησαν με διακοσμητικές ζωγραφικές συνθέσεις. Η αποκατάσταση του μνημείου από τους Φωσάτη εορτάστηκε σε μια μεγαλειώδη αυτοκρατορική τελετή στις 13 Ιουλίου 1849. Η εργασία αυτή των αδελφών Φωσάτη και κυρίως τα σχεδιαγράμματα, οι απεικονίσεις των αποκαλυφθέντων μοσαϊκών και οι πολύτιμες πληροφορίες για τις ακριβείς θέσεις τους βοήθησαν τα μέγιστα τους νεότερους αρχαιολόγους στην επισήμανση και αποκάλυψη των μοσαϊκών της Αγίας Σοφίας. Νέες επισκευές έγιναν μετά τους σεισμούς του 1894. Κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και των διεθνών συνθήκων που επακολούθησαν, πίστεψαν πολλοί ότι είναι εγγύς η ημέρα της ιστορικής δικαίωσης του ελληνισμού και της απόδοσης πάλι στην ορθόδοξη χριστιανική λατρεία της Αγίας Σοφίας. Οι ιστορικές εξελίξεις οδήγησαν τα πράγματα προς άλλες κατευθύνσεις. Το Μάιο του 1934, η απόφαση του Κεμάλ Ατατούρκ να γίνει η Αγία Σοφία Βυζαντινό Μουσείο χαροποίησε κάπως τους Έλληνες. Απομακρύνθηκαν οι τάπητες του δαπέδου και οι κατά καιρούς εσωτερικές προσθήκες. Οι μεγάλοι πίνακες με τα ονόματα των καλυφών απομακρύνθηκαν και ξανατοποθετήθηκαν το 1950. Το Αμερικανικό Βυζαντινό Ινστιτούτο ανέλαβε το έργο της ανασκαφής του εξωτερικού χώρου, του εθρίου και της αποκάλυψης και μελέτης των μοσαϊκών. Με τις συστηματικές έρευνες της τελευταίας πεντηκονταετίας και τις σχετικές μελέτες διαπρεπών επιστημόνων, οι καλλιτεχνικοί θησαυροί της Αγίας Σοφίας βαθμιδών αποκαλύπτονται. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζουν τα μοσαϊκά, πολλά από τα οποία είναι μοναδικά δείγματα υψηλής τέχνης, όπως αυτή είχε αναπτυχθεί στην Κωνσταντινούπολη και ακτινοβολούσε στις επαρχίες της Αυτοκρατορίας. Οι Οθωμανοί τρέφουν μεγάλο σεβασμό και βαθύτατη υπόλοιψη για την Αγία Σοφία. Σε αυτό ακολουθούν άλλωστε το παράδειγμα του επιφανούς Πορθητή, ο οποίος εκεί προέτρεξε μετά τη νίκη του και που με τόσο μόχθο είχε αποσπάσει και του οποίου η πρώτη επίσημη πράξη στην πρωτεύουσα που με τόσο αίμα είχε κατακτήσει ήταν η μετατροπή της Αγίας Σοφίας σε τζαμί. Είναι η πρώτη από όλες τις εκκλησίες που υπέκυψαν στο Ισλάμ, η οποία διατηρεί ακόμα το χριστιανικό της όνομα και την οποία οι μουσουλμάνοι αποκαλούν Άγια Σόφια. Παρόλες τις προσπάθειες μεταμόρφωσης της Αγίας Σοφίας, τα χριστιανικά της χαρακτηριστικά θα απαλληφθούν μόνο με την καταστροφή της. Η ίδια της η κατασκευαστική δομή δεν υποκύπτει στις απαιτήσεις του Ισλαμικού τελετουργικού. Μοιάζει με έναν περήφανο αιχμάλωτο, που σιωπηρά, με αστήρευτη υπομονή αλλά και απίστευτη επιμονή, δεν πάβει να αντιστέκεται στις αλυσίδες του. Οι μακριές σειρές των χαλιών της προσευχής πάντοτε απλώνονται στο δάπεδο σε διαγώνιες γραμμές, συχνά άσχετες με την αρμονία του χώρου. Για να κοιτάζουν προς τη Μέκα, οι πιστοί αναγκάζονται να προσκυνούν στραμμένοι σε μία άβολη κατεύθυνση προς τη γωνία της εκκλησίας. Βέβαια αυτό όσο η Αγία Σοφιά μας ήταν τζαμί. Πλέον αυτό δεν γίνεται. Στην αιχμάλωτη εκκλησία ο χριστιανός, ενοχλημένος από τις αραβικές επιγραφές και τις οθωμανικές παραδόσεις, νιώθει πόνο και νοσταλγία για κάτι που του ανήκει. Η αϊθαλής αρχιτεκτονική μεγαλοπρέπεια και οι αόρατες μνήμες του παρελθόντος δεν είναι αρκετές. Αν όμως κατέβει το νότιο υπερό και μέσα από τις 6 κοιονοστοιχίες αφήσει τη ματιά να ανέβει κατά τη θολωτή σκεπή πάνω από τα 5 παράθυρα της κεντρικής αψίδας, εκεί, στην αχνή μισοκαλυμμένη επιφάνεια, θα διακρίνει την ψηφιδωτή μορφή ενός τεράστιου Χριστού.
θα ξεχωρίσει τα μαλλιά, το μέτωπο, τα πράα μάτια του σωτήρα και το αχνό περίγραμμα της μορφής του. Το δεξί χέρι με γλυκύτητα, όπως τότε που με αγάπη και πραότητα περπάταγε στη γη. Είναι ακόμα απλωμένο σε μια ανίποτη ευλογία και με την κίνησή του μοιάζει να αγκαλιάζει τον άγνωστο επισκέπτη. Είναι η εικόνα της δέησης. Με την Παναγιά και τον Ιωάννη τον Βαπτιστή και στη μέση τον μονογενή της. Όσες φορές και να επισκεφθώ τον μεγάλο ναό της του Θεού Σοφίας, μένω έκθαμβη μπροστά στο ψηφιδωτό της δέησης. Το πρόσωπο της Παναγιάς είναι τόσο λυπημένο, είναι τόσο γλυκό. Τα μεγάλα μάτια της ατενίζουν οικευτικά το μονογενή της, οικετεύοντάς τον να επιταχύνει τα γεγονότα και ο ναός επιτέλους να αποκτήσει τη χριστιανική του ιδιότητα. Θέλω να εξομολογηθώ σε εσάς ένα γεγονός που μου συνέβη το 1990. Είχα επισκεφθεί με ένα γκρουπ την Αγία Σοφία. Μαζί με κάποια φίλη μου είχαμε προχωρήσει στο σημείο που βρισκόταν κάποτε η Αγία Τράπεζα. Πάνω λοιπόν υπάρχει το ψηφιδωτό της ένθρονης Παναγίας με τον Χριστό στην αγκαλιά. Εκείνη την ώρα δεν υπήρχαν άνθρωποι μέσα στο ναό ή ήταν σε κάποια άλλα σημεία. Το σημείο εκείνο ήταν έρημο. Μόνο εγώ και οι φίλοι μου βρισκόμασταν εκεί μπροστά και προσευχόμασταν σιωπηλά να ξανάλθει ξανά η Αγία Τράπεζα από τα νερά του Βοσφόρου στη θέση της. Εκείνη τη στιγμή άκουσα ένα γέλιο τόσο σατανικό, διαπέρασε τα αυτιά μου τόσο πολύ, που έκλεισα τα αυτιά μου με τα χέρια μου, μη μπορώντας να ακούσω αυτό το τόσο σατανικό γέλιο. Η φίλη μου δίπλα, ατάραχη, με κοιτάει και λέει «Τι κάνεις?» Της λέω «Δεν άκουσες τίποτα?» «Δεν ακούς τίποτα?» «Δεν ακούς?» Λέει «Όχι, τι να ακούσω?» Και τότε κατάλαβα. Ήταν το γέλιο του διαβόλου, το γέλιο του Εωσφόρου, που προσωρινά είναι ο κύριος του χώρου. Θεέ μου, δεν θα ξεχάσω ποτέ αυτό το γέλιο. Ας αντικατασταθεί αυτό το γέλιο από τις αγγελικές ψαλμοδίες, Κύριε των δυνάμεων.